Γεια σας, γεια σας! Πάμε να κάνουμε σήμερα μπισκοτάκια με 3 υλικά. Πανεύκολα, με υλικά που έχετε στο σπίτι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, όπως σας είπα και στην αρχή, 3 υλικά έχουμε. 250 γραμμάρια βούτυρο, έτσι, βούτυρο αγελάδος, 90 γραμμάρια ζάχαρη, χτυπάμε, προαιρετικά εάν θέλετε μπορείτε να του βάλετε και μία βανίλια, αν θέλετε, έτσι, μπορείτε να μένετε σε αυτά τα 3 υλικά που σας είπα. Χτυπήσαμε για 1 λεπτό 2. 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το ρίχνετε όλο μέσα. Χτυπάμε. Είναι από τις πιο εύκολες συνταγές. Και αν βρείτε ένα ωραίο αρωματικό βούτυρο, μιλάμε ότι γίνεται καταπληκτική συνταγή. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αν θέλετε να το φτιάξετε με κουπάτι, να φτιάξετε μπισκοτάκια με κουπάτι, θα πρέπει να βάλετε τη ζύμη σας στο ψυγείο για ένα δεκάλεπτο να σφίξει λιγάκι. Αν έχετε σιλικόνες όπως έχω εγώ, θα το κάνουμε κατευθείαν. Ανάβουμε τώρα το φούρνο μας στους 180 βαθμούς αντιστάσεις και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η ζύμη μας ξεκουράστηκε, την έχω κόψει σε κομμάτια των 25 γραμμαρίων. Βλέπετε τι κάνω? Λοιπόν, βάζω σε σιλικόνη και αρχίζω και πιέζω για να καλύψω όλη τη σιλικόνη. Μπορείτε να τα φτιάξετε λοιπόν και με κουπάτι. Πιστέψτε με, γίνονται φανταστικά, έτσι, ένας αφρός. Μην μου γεμίσετε όλη τη φόρμα. Βλέπετε, εγώ έχει κάνει μία μικρή κοιλιά γιατί θα φουσκώσουν. Λοιπόν, τα έχω βάλει σε φορμίτσες όπως σας δείχνω εδώ. Έτσι, τα έχω διορθώσει λιγάκι να πάει παντού. Έχω ανάψει το φούρνο μου 180 βαθμούς αντιστάσεις όπως σας είπα και τώρα πάμε για ψήσιμο γύρω στα 15 με 17 λεπτά. Εντάξει. Λοιπόν, 17 λεπτά μετά είναι ψημένα, όμως δεν τα βγάζετε από τις φόρμες τους, τα αφήνετε να κρυώσουν εκεί γιατί υπάρχει περίπτωση να διαρρηθούν. Λόγω του ότι έχουν μόνο βούτυρο υπάρχει περίπτωση να διαρρηθούν, οπότε τα αφήνετε να κρυώσουν ως έχει. Λοιπόν, τα μπισκοτάκια είναι έτοιμα, τώρα εσείς αν θέλετε μπορείτε να τα προχωρήσετε και λίγο παραπάνω, έτσι, ξέρετε, μαρμελαδίτσα, σοκολάτα, να τα κάνετε γεμιστά, έτσι κι αλλιώς είναι ίδια το ένα με το άλλο και μπορεί να
μπορούν να γεμιστούν, βλέπετε. Σίγουρα θα πρέπει να κρυώσουν πρώτα και σίγουρα θα πρέπει να τα βάλετε σε χαρτί κουζίνας για να φύγει τυχόν βούτυρο που μπορεί να υπάρχει. Οπότε τα αφήνετε μισή ωρίτσα να κρυώσουν καλά, να φύγει και το βούτυρο που έχει να εξατμιστεί και σε λιγάκι θα σας δείξω εγώ πώς θα τα κάνετε και γεμιστά. Όπως σας είπα, τρώγονται και σκέτα, όμως μπορούμε να τα γεμίσουμε, έτσι. Βάζουμε μαρμελάδα, μην το παρακάνετε. Και τώρα μπορείτε να το προχωρήσετε ακόμα παραπέρα. Να μου πεις πού θα το φτάσουμε. Μπορείτε να βάλετε σοκολάτα από πάνω και να κάνετε ωραιότατα πτυφούρ. Μπορείτε να τα δώσετε δωράκι, μπορείτε να το κάνετε οτιδήποτε θέλετε, είναι φανταστικά, είναι αφρός. Εντάξει, θα σας δείξω και πώς γίνεται και με σοκολάτα, θα το προχωρήσω από λιγάκι ακόμα παραπέρα, έτσι για να δείτε πώς γίνεται, έτσι, σε λιγάκι όμως. Λοιπόν, λιώνουμε 200 γραμμάρια σοκολάτα, ό,τι σοκολάτα θέλουμε, εγώ έλειωσα γάλακτος. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα τα πράγματα είναι πολύ απλά. Παίρνουμε, βουτάμε και το αφήνουμε να στεγνώσει. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα φτιάξω εγώ όλα τα υπόλοιπα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!